καταβλισμός αυτός έγινε λόγω του συνεδρίου της Παγκοσμίου Ενώσεως Οδηγών, που συνεκοτήθη στο Cooperstown της Νέας Υόρκης. Διέθετε βοηθούς για τις διάφορες αντιπροσώπους του συνεδρίου και έφερε σε επαφή κοπέλες από 3 διαφορετικές χώρες με σκοπό να αναπτύξουν την παγκόσμια φιλία και κατανόηση. Στην καρδιά της πολιτείας της Νέας Υόρκης, ανάμεσα από τους λόφους και τα δάση που στολίζουν τις ιστορίες του James Fenimore Cooper, βρίσκεται η λίμνη του Οτσίγιο. Μια μέρα το περασμένο καλοκαίρι, στην ήσυχη εκείνη περιοχή 110 Αμερικανίδες οδηγοί από 10 περιφερειακά σώματα έστησαν μια κατασκήνωση. Επρόκειτο να φιλοξενήσουν προσκοπίνες από 3 χώρες. Από τη Βραζιλία, 5.000 χιλιόμετρα μακριά, από τον Καναδά και από κάθε γωνιά των Ηνωμένων Πολιτειών. Από όλα τα σημεία του ορίζοντος δηλαδή. Το μέρος αυτό το διάλεξαν επίτηδες, επειδή βρισκόταν ακριβώς απέναντι από το Cooperstown, όπου θα γινόταν το συνέδριο. Η Άννα, μία από τις Αμερικανίδες οδηγούς, δεν θα ξεχάσει ποτέ την ημέρα που έφτασαν τα λεωφορεία. Πώς να είναι άραγε τα κορίτσια του Καναδά και της Βραζιλίας, τι στολή να φοράνε, λες να μιλάνε οι Βραζιλιανές Εγγλέζικα, θα τα περάσουν άραγε καλά, τι θα γίνει αυτές τις 3 εβδομάδες. Επιτέλους νάτας, ολοζώντανες μπροστά της. Αυτή είναι Καναδέζα. Αυτή Βραζιλιανή. Τα σακίδια τους είναι λίγο διαφορετικά. Μα οι κοπέλες λες και έχουν γεννηθεί στο ίδιο σπίτι. Στην αρχή παρατηρήθηκε κάποια ανομαλία. Οι αρχηγίνες όμως κανόνισαν αμέσως πώς θα γίνει το κάθε τι. Η Έλληνα ήρθε με τις βραζιλιανές προσκοπίνες στη Νέα Υόρκη αεροπορικός από το Ρίο ντε Ιανέιρο. Προσεγειώθησαν σε μια ξένη χώρα, μα βρήκαν την προσκοπική κατασκήνωση έτοιμη να τις περιμένει. Η μόνη Καναδέζα διάβαζε επί χρόνια βιβλία για προσκοπίνες σε άλλα μέρη του κόσμου. Τώρα τις βλέπει ξαφνικά μπροστά της. Η Άννα ψάχνει μέσα στο πλήθος τις κοπέλες για να βρει τη Μόλι και την Έλενα που θα μείνουν στην ίδια σκηνή μαζί της. Τα κορίτσια αισθάνονται την επισημότητα της στιγμής εκείνης. Πρόκειται να εκπληρώσουν την αποστολή που ενεπιστέφθηκαν στη κάθε μια τα προσκοπικά σώματα της πατρίδας τους.
μαζί της μια μικρογραφία από ένα ξώανο που αποτελούσε τους οικογενειακούς θεούς των ερυθροδέρμων. Ένα τότεμ, όπως το λένε στη γλώσσα τους. Η Έλενα είχε φέρει μερικά ενθύμια από τη Βραζιλία. Η πρώτη μέρα στην κατασκήνωση άρχισε και μαζί με αυτήν άρχισαν και τα διάφορα καθήκοντα. Έπιασε και αυτή η δουλειά πρωί-πρωί. Έπρεπε να ανάψουν φωτιά και να ετοιμάσουν το πρωινό. Μόλις πάρουν το πρωινό τους, οι κοπέλες φοράνε τη στολή τους για να πάνε στη τελετή της ημέρας. Η τελετή αυτή γίνεται κάθε πρωί εμπρός από την έδρα του Παγκοσμίου Συνεδρίου στο Κούπερστάουν. Έχουν να πεζοπορήσουν πολλή ώρα, γι' αυτό φροντίζουν να ξεκινήσουν νωρίς. Το Κούπερστάουν είναι η πρώτη μικρή αμερικάνικη πόλη που βλέπουν οι Καναδέζες και οι Βραζιλιανές. Η Άννα όλο και απαντάει σε ερωτήσεις για πράγματα που για εκείνη ήσαν τόσο συνηθισμένα. Και αυτό την κάνει να ανακαλύπτει ότι και οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι μια ξένη χώρα για τους άλλους ανθρώπους. Καθώς όμως τα κορίτσια γνωρίζονται καλύτερα, συνηθίζουν η μία τις διαφορετικές συνήθειες της άλλης. Τις σέβονται, αλλά και τις χαίρονται, γιατί οι διαφορετικές συνήθειες κάνουν πιο ενδιαφέρουσα τη ζωή. Όταν οι προσκοπίνες έφτασαν στην έδρα, η τελετή της σημαίας άρχισε. Υπήρχαν εκεί προσκοπίνες από όλα σχεδόν τα μέρη του κόσμου. Και όλες μαζί, στη γλώσσα της η κάθε μια, επανέλαβαν την υπόσχεση. Ο
Ορκίζομαι στη τιμή μου ότι θα προσπαθήσω να εκτελέσω το καθήκον μου προς τον Θεό και την πατρίδα μου, να βοηθώ πάντοτε τους άλλους και να υπακούω στους νόμους του προσκοπισμού. Ύστερα τραγούδισαν όλες μαζί τον διεθνή ύμνο των οδηγών. Μετά την τελετή της σημαίας, τα μέλη του συνεδρίου άρχισαν τη συνεδρίαση. Αντιπρόσωποι από 28 χώρες λάβαιναν μέρος στις εργασίες. Από το Βέλγιο έως τις Ινδίες, από την Φιλανδία έως την Αίγυπτο και από την Ελλάδα φυσικά η κυρία Λένα Ζαρίτη. Και όλες αυτές είναι του Παγκοσμίου Συνδέσμου μιας διεθνούς οργανώσεως που δημιουργήθηκε υπό την ηγεσία του Λόρδου και της Ladies Baden-Powell στην Αγγλία και της Juliet Law στην Αμερική. Η Lady Baden-Powell μάλιστα λάβαινε μέρος προσωπικό στο συνέδριο. Θα έτρωγε δε το μεσημέρι με την ομάδα στην οποία ανήκαν η Άννα, η Μόλι και η Έλενα. Όλο το πρωί οι κοπέλες ετοιμάζαν σαν τρελές για να περιποιηθούν τη διακεκριμένη τους ξένη. Θα είχαν πραγματικό καναδέζικο σιρόπι για τις τηγανίτες. Οι Βραζιλιανές είχαν φέρει μαζί τους καρδιές ποινικοδέντρων που θυμίζουν στη γεύση της αγκινάρας. Καρδιές ποινικοδέντρων σαλάτα είναι κάτι που το τρώνε πολύ στη Βραζιλία. Σαν έφτασε η Lady Baden-Powell και οι άλλες προσκεκριμένες, τα κορίτσια ετοιμάστηκαν να τις υποδεχθούν. Αλλά αν περίμεναν να δουν επισημότητες, θα απογοητεύτηκαν ορισμένους. Η Λέδη πήγε και γύρισε και αυτή μια τηγανίτα στον αέρα. Στο κάτω-κάτω και αυτή ήταν κάποτε προσκοπίνα και είχε λάβει μέρος και σε κατασκηνώσεις. Μετά το γεύμα, οι βραζιλιανές προσκοπίνες ανέλαβαν να διασκεδάσουν τις προσκαλεσμένες της κατασκηνώσεως.
3 εβδομάδες πέρασαν γρήγορα. Οι κοπέλες είχαν του κόσμου τις δουλειές στον καταβλισμό. Οι κουζίνες έπρεπε να λάμπουν. Το ίδιο και τα ρούχα. Με το να εργάζονται μαζί και να παίζουν μαζί οι άνθρωποι, μαθαίνουν να γνωρίζουν ο ένας τον άλλον και να καταδικούν τις δυσκολίες της γλώσσας και τις διαφορές των αιτήμων. Την τελευταία νύχτα στην κατασκήνωση, όλα τα κορίτσια διαπίστωσαν ότι η φιλία μεταξύ τους τις έκανε να αισθάνονται τον εαυτό τους πιο κοντά προς τις χώρες των φίλων τους. Και μέσα τους ρίζωσε το συναίσθημα ότι όλες τους ανήκουν σε ένα κίνημα που ξεπερνάει τα σύνορα της πατρίδος της κάθε μιας. Ένα κίνημα που τους δίνει το κουράγιο να εργάζονται για να έρθει μια μέρα που όλα τα έθνη θα είναι πραγματικά ενωμένα και θα αποτελούν ένα και μόνο κόσμο.